Μακιγιάζ για όριμες επιδερμίδες. Ξεκινάω με skin care και περνάω σε όλη την επιδερμίδα το Sisley Floral Tonic Lotion. Καθαρίζει την επιδερμίδα ενώ παράλληλα την τονώνει και την ενυδατώνει. Στη συνέχεια απλώνω σε όλο το πρόσωπο το Bio Performance Skin Filler Serum Night από τη Shiseido. Έχει πλούσια ενυδατική δράση και το υαλουρονικό οξύ που περιέχει κάνει την επιδερμίδα να φαίνεται νεότερη και αναζωογονημένη. Κάτω από τα μάτια απλώνω την Advanced Night Repair Eye Supercharged Gel Cream από την Estée Lauder. Μειώνει τους μαύρους κύκλους, χαρίζοντας άμεσα ένα πιο λαμπερό, ξεκούραστο βλέμμα. Συνεχίζω με skin care και απλώνω σε όλο το πρόσωπο τη Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Cream της Clinique. Μία εξαιρετικά θρεπτική ενυδατική κρέμα που μειώνει ορατά γραμμές, ρητίδες και χαρίζει σφυργηλή επιδερμίδα με νεανική όψη. Για να χαρίσω στην επιδερμίδα μια πιο ομοιόμορφη όψη, απλώνω σε όλο το πρόσωπο το Double Wear Stay in Place Makeup με SPF 10 από την Estée Lauder. Κάτω από τα μάτια απλώνω το Phytoserge Eclat Tinted Concealer της Sisley. Καλύπτει μαύρους κύκλους και σημάδια χωρίς να βαραίνει την επιδερμίδα. Με το Eyebrow Styler της MAC σε απόχρωση Lingering, διορθώνω διακριτικά το σχήμα των φρυδιών. Σε όλο το κινητό βλέφαρο απλώνω την υγρή σκιά της Sisley Ombre Eclat Liquid σε απόχρωση Champagne. Την απλώνω με ένα flat πινελάκι σβήνοντάς τη προς την κόχη του άνω βλεφάρου και προς τα έξω και με το ίδιο πινελάκι περνάω και στο περίγραμμα του κάτω βλεφάρου. Με τη Matte Best Café σκιά από την Essentialist Eye Palette 03 της Shiseido δίνω περισσότερη έμφαση στην κόχη και στην εξωτερική γωνία του άνω βλεφάρου. Με τη μεταλλική μπρονζέ απόχρωση από την παλέτα Eye Color Quad Tiger Eye του Tom Ford δίνω λάμψη στο βλέμμα απλώνοντάς τη στο κέντρο του άνω βλεφάρου. Στις βλεφαρίδες για να αναδείξω στο maximum το μήκος τους απλώνω το Volume Disturbia Mascara από τη Givenchy. Για έξτρα έμφαση στο βλέμμα τοποθετώ μερικά τουφάκια Individual Lashes από την Eyelure. Κάνω ένα διακριτικό contouring στα ζυγωματικά με το Luminous Silk Glow Fusion Powder από τον Armani. Με το Glow Play Blush σε απόχρωση Blush Please της MAC δίνω την αίσθηση φρεσκάδα στο μακιγιάζ. Με το Ruby Woo Lip Pencil της MAC κάνω το περίγραμμα των χιλιών και τα γεμίζω με το Modern Made Powder Lipstick σε απόχρωση 5.29 της Shiseido. Η πρώτη εκδοχή του μακιγιάζ με την πιο light version ολοκληρώνεται εδώ, αλλά για εσάς που αγαπάτε την περισσότερη ένταση στο βλέμμα, μη φύγετε, το μακιγιάζ συνεχίζεται. Για περισσότερη ένταση στο βλέμμα λοιπόν, παίρνω και πάλι την παλέτα της Shiseido και αυτή τη φορά με την πιο σκούρα καφέ απόχρωση και την κρύ, δίνω περισσότερη έμφαση στην εξωτερική γωνία του άνω βλεφάρου αλλά και στο περίγραμμα του κάτω βλεφάρου. Με το Too Seclat Stylo Highlighter του Yves Saint Laurent σε απόχρωση 2, δίνω φως και λάμψη κάτω από το τόξο των φρυδιών, δημιουργώντας έτσι ένα εφέ lifting στο βλέμμα. Με το Fix Makeup της Clarins, το αποτέλεσμα θα μείνει αναλύωτο για πάρα πολλή ώρα και βουαλά, το μακιγιάζ έχει ολοκληρωθεί.